Ο πρόεδρος της Αμερικής, κύριος Ντόναλντ Τζέι Τραμπ, κήρυξε ως αρχηγός της Αμερικανικής Συμπολιτείας τον πόλεμο ενάντια στην Αντίφα, τον εκτελεστικό βραχίωνα του Τζορτζ Σόρος. Η Αντίφα αποδίδεται στην ανάλυση των τρομοκρατικών οργανώσεων ως μια οργάνωση που έχει οπωσδήποτε σχέσεις με τον Τζορτζ Σόρος και παίζει ρόλο αποδομήσεως στο εσωτερικό των αστικών δημοκρατιών. Ας το δούμε λίγο το θέμα. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ έδωσε μια οδηγία πλεύσεως ενάντια στην Αντίφα στο FBI και στις υπηρεσίες της Αμερικής. Δεν είναι κάτι το οποίο προέρχεται από νόμο ή από κάποιο κανόνα δικαίου εν γέννη. Είναι όμως μια σαφής οδηγία στις δυνάμεις ασφαλείας των ΗΠΑ να κινηθούν ενάντια στην Αντίφα, ελέγχοντάς την, και μάλιστα ο πρόεδρος την χαρακτήρισε ως την μείζωνα απειλή ενάντια στον πολιτισμένο κόσμο. Τι είναι λοιπόν η Αντίφα? Η Αντίφα θα λέγαμε ότι είναι μια ακτιβιστική οργάνωση με πολλά πρόσωπα. Υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο έχει να κάνει με την διανόηση, με τη συγγραφή βιβλίων, άρθρων, βιβλιοπωλείων κτλ. Θα έλεγα ότι είναι, αν κρίνω από την παρουσία τους στην ελληνική πραγματικότητα, κάτι το ευγενές, κάτι δηλαδή έχουν επίπεδο, έχουν ανθρώπινο πρόσωπο και ασχολούνται με την αυτομόρφωση. Αυτό είναι υπέροχο. Από εκεί και πέρα όμως, ενδεχομένως όχι από τα ίδια πρόσωπα, αλλά μέσα από τη δομή από άλλους, αναπτύσσεται μια βίαιη συμπεριφορά που έχει να κάνει με έναν επιθετικό ακτιβισμό. Προκλητικές αφίσες κινηματικού χαρακτήρα παντού. Προκλήσεις γεγονότων. Είναι πολλοί από αυτούς οι οποίοι ενδεχομένως πετούν μολότοφ και όλα αυτά. Στοχεύουν στην αποδιοργάνωση της κοινωνίας, έτσι ώστε η κοινωνία να μην μπορέσει να παράξει συλλογικά υποκείμενα στη βάση της παραγωγικής πολιτικής, στο πλαίσιο του έθνους, στο πλαίσιο του λαού. Αντιθέτως προβάλλουν έναν άκρητο και άκρατο διεθνισμό, ο οποίος ισοπεδώνει τις εθνικές υποστάσεις και κινείται εναντίον ενός εχθρού που τον ονομάζει φασισμό. Τώρα το θέμα είναι πού είναι ο φασισμός, τι είναι ο φασισμός, εξού και Αντίφα, αντί του φασισμού, κατά του φασισμού. Αυτό είναι θέμα βαθύτατα υποκειμενικό. Η Αμερική αυτή τη στιγμή, η διοίκηση του πρόεδρου κ. Τραμπ υποπτεύεται και χαρακτηρίζει ακόμα την Αντίφα ως εγκληματική ακτιβιστική οργάνωση. Στην Ελλάδα την συναντήσαμε στα βιβλιοπωλεία, τη συναντήσαμε στις αφίσες, τη συναντήσαμε στην ανταλλαγή απόψεων. Δεν είδαμε εκεί επιθετικότητα. Επιθετικότητα όμως μπορεί να υπάρχει στο σκοτάδι, εκεί που δεν εκδηλώνεται η νόμιμη συμπεριφορά, αλλά που εκδηλώνεται ο επιθετικός ακτιβισμός κατά του κράτους δικαίου και κατά της οποιασδήποτε αντιθέτου απόψεως. Μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την αριστερή τρομοκρατία ως την πιο σκληρή του είδους. Γιατί? Διότι συσσωρεύει όλο
το ταξικό μίσος των κατεστραμμένων ανθρώπων που δεν έχουν έναν αξιόπιστο παραδοσιακό πολιτικό φορέα. Τα άλλοτε φιλοσοβιετικά ή και ευρωκομμουνιστικά κομμουνιστικά κόμματα έχουν καταστραφεί, αν εξαιρέσει κανείς το ελληνικό κομμουνιστικό κόμμα, το οποίο βρίσκεται περιχαρακωμένο σε γραμμές παλιές που βγαίνουν από τις προηγούμενες δεκαετίες και σε συμφέροντα προσωπικά των ηγετών του, τα οποία εξυπηρετούνται μέσα από τον μηχανισμό του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Έτσι, μετά την καταστροφή των φιλοσοβιετικών και των ευρωκομμουνιστικών κομμάτων, του γαλλικού, του ιταλικού και κατά κάποιον τρόπο και του ισπανικού, σχηματίστηκε μέσα στις κοινωνίες ένα αριστερό, σκληρό πλέγμα ανθρώπων, οι οποίοι αυτοοργανώνονται. Δεν είναι όλοι το ίδιο, πολλοί από αυτούς είναι και αξιοπρεπείς, πολλοί όμως είναι και άγριοι και απόλυτοι. Αυτοί έχουν αποβάλει κάθε ιδέα και σκέψη περί παραδοσιακού τρόπου ζωής και περί έθνους, εθνότητας, εθνικότητας. Είναι κάτι που το βλέπουμε και στη Γαλλία με την ανυπότακτη Γαλλία του κυρίου Μελανσόν και των άλλων συνιστοσών. Αυτή η κατάσταση όμως συμβαίνει διότι έχουν καταστραφεί οι παραγωγικές δυνάμεις του δυτικού κόσμου. Ότι ο δυτικός κόσμος πλέον δεν έχει βιομηχανίες για να έχει εθνική αστική τάξη, δεν έχει βιομηχανίες για να έχει παραδοσιακό εθνικό προλεταριάτο. Έχει τους κατεστραμμένους των πόλεων. Μέσα στις πόλεις αμόρφωτοι και μορφωμένοι άνθρωποι υποψιασμένοι, άνθρωποι εντελώς ανυποψίαστοι, δημιουργούν ένα χυλό που το ταξικό μίσος έναντι αυτών που κρατάνε τα χρηματιστήρια και τις τράπεζες, αφού δεν υπάρχουν παραγωγικά μέσα, ο πλούτος είναι στα χρηματιστήρια και στις τράπεζες. Αυτός ο ταξικός μίσος, αυτό το ταξικό τσουνάμι θα λέγαμε, εκδηλώνεται πού? Εκδηλώνεται στην ανομία. Στην ανομία ενώ απέναντι σε ένα κράτος το οποίο όλο και λιγότερο υπάρχει ως κράτος δικαίου και όλο και περισσότερο υπάρχει ως μια αυθαίρετη αυταρχική μηχανή, και απέναντι σε αυτούς οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν συλλογικά υποκείμενα στηριγμένα στην εθνική ταυτότητα. Προσπαθούν μορφώματα όπως η Αντίφα να αλλιεύσουν δύναμη και από τους παράνομα ευρισκόμενους στις χώρες του δυτικού κόσμου μετανάστες. Να κάνουν ένα αμάγαλμα. Κάποιοι αρκούνται από την αριστερή αυτή μάζα στην αυτομόρφωση και λένε ότι εδώ θα ανεβάσουμε το προσωπικό μας μορφωτικό επίπεδο και παρακάτω βλέπουμε. Κάποιοι όμως δεν αρκούνται σε αυτό, πέφτουν σε αυτές τις παγίδες. Εκεί μέσα πολλά πλοκάμια από το βαθύ κράτος, όπου και εκεί γίνεται παιχνίδι συμμοριών που το κράτος δικαίου δεν το βλέπει αυτό, δεν μπορεί να το ελέγξει, τους εκμεταλλεύονται και τους αξιοποιούν. Και αρχίζει ένα τεράστιο παιχνίδι, ένα τεράστιο βάθος των πραγμάτων, όπου εκεί οργανώνονται δυνάμεις κρούσεως και δυνάμεις εγκλήματος. Αυτά τα στοιχεία βλέπει, πιστεύω, ο πρόεδρος της Αμερικής, ο κύριος Ντόναλντ Τζέι Τραμπ, και κινητοποιεί τους μηχανισμούς της Αμερικανικής Συμπολιτείας, το FBI και τις άλλες υπηρεσίες, τις δημόσιες. Θα τραβήξει χρόνια αυτή η κατάσταση. Αυτό το είδους η αριστερή τρομοκρατία αναπτύχθηκε μετά το μισό της δεκαετίας του 60 και στη δεκαετία του 70. Οι ανατολικές μυστικές υπηρεσίες, Σοβιετική Ένωση, κυρίως Ανατολική Γερμανία, μεθόδευσαν καταστάσεις στο δυτικό κόσμο, και έτσι ομάδες όπως η Μπάντερ Μάινχοφ
οι Ερυθρές Ταξιαρχίες, η Action Direct στην Γαλλία και άλλες αναπτύχθηκαν. Έτσι είδαμε και άλλες οργανώσεις οι οποίες συνεργάστηκαν με τους αριστερούς. Ήταν οι οργανώσεις που είχαν εθνικό χρώμα, αλλά εθνικό χρώμα όχι στο πλαίσιο ενός ολοκληρωμένου κράτους, αλλά στο πλαίσιο το τοπικό και της διεκδικήσεως της ανεξαρτησίας μέσα σε μεγαλύτερα κράτη. Έτσι το είδαμε στο Ηνωμένο Βασίλειο, το IRA, το IRA, είδαμε την ΕΤΑ στην Ισπανία, βασική οργάνωση, είδαμε και στην Κορσική επίσης τέτοια φαινόμενα. Και ενώ ελπίσαμε ότι ο τροφοδότης αυτών των καταστάσεων, δηλαδή το Σοβιετικό στρατόπεδο μετά την πτώση του, δεν θα ήταν σε θέση να τροφοδοτεί πια τις οργανώσεις αυτές, και αυτές οι οργανώσεις θα έβαζαν ένα τέλος στην τρομοκρατία, μια τρομοκρατία που στην Ελλάδα τα απόνερα τα είδαμε με την 17 Νοέμβρη και διάφορες παράπλευρες οργανώσεις. Εκεί είδαμε ότι η καταστροφή του εργατικού προλεταριάτου, του κόσμου της εργασίας, έφερε φαινόμενα όπως η Αντίφα. Δηλαδή, μια και δεν υπήρχαν εργάτες να αυτονομηθούν από τα κομμουνιστικά ή τα σοσιαλιστικά κόμματα και να κάνουν τρομοκρατία, εκεί βρέθηκαν ανάλογες καταστάσεις από τον λαό, ο οποίος έγινε πολύ λιγότερο λαός και πολύ περισσότερο όχλος, από το προλεταριάτο που δεν είχε πια να πουλήσει πουθενά την εργασία του, μαζί με κάποιους άλλους οι οποίοι έβλεπαν την ανία της πλούσιας ζωής τους, κάποιους μεγαλοαστούς, παιδιά μεγαλοαστών, φτιάξαν ένα κοκτέιλ. Αυτό το κοκτέιλ το αξιοποίησε ο Τζορτζ Σόρος και έδωσε φαινόμενα σαν την Αντίφα, την οποία χαρακτηρίζει ο Αμερικανός πρόεδρος ως τον μεγαλύτερο εχθρό. Βέβαια μέσα στην Αντίφα, επιμένω, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν επιδίδονται σε τρομοκρατία και επιδίδονται απλά και μόνο στην αυτομόρφωση. Πολλοί όμως επιδίδονται και στην τρομοκρατία ή προετοιμάζουν την τρομοκρατία. Τι θα μπορούσε κανείς να περιμένει από χώρες που καταστρέφουν οι ίδιες το κράτος δικαίου, που διαλύουν τη συνταγματική νομιμότητα? Θα το πω ακόμα μια φορά, όταν περιφρουρείς το Σύνταγμα, όταν είσαι πιστικός κατά την άσκηση δημόσιου λειτουργήματος, τότε η τρομοκρατία δεν έχει πολλές πιθανότητες. Είναι ο σεβασμός του Συντάγματος, είναι η ανεξάρτητη δικαιοσύνη, είναι το κράτος δικαίου, αυτό το οποίο αποτρέπει τους νέους ανθρώπους κυρίως να πάνε σε οργανώσεις τρομοκρατικές, να πάνε στην αυτομόρφωση, είναι υπέροχο. Να πάνε σε έναν ακτιβισμό ειρηνικό είναι και επιβεβλημένο για τη λειτουργία ενός συστήματος που λέει ότι είναι αστικό-δημοκρατικό. Θα πάνε σε άλλες καταστάσεις, ακόμα και δολοφονικές, ακόμα και τρομοκρατικές, όταν το κράτος δεν πείθει ότι είναι κράτος δικαίου, όταν η κοινωνία δεν πείθει ότι είναι κοινωνία ελευθέρων ανθρώπων. Εκεί είναι και το πρόβλημα με την Αντίφα και όλες τις οργανώσεις του George Soros.